Με πολύ μεγάλη χαρά σήμερα επισκέπτομαι τη Βιέννη. Είχαμε μια ευκαιρία να συναντήσουμε κατόπιν πρωτοβουλίας και προσκλήσεως του κυρίου Πρέσβη συμπατριώτες μας οι οποίοι διαμένουν στην Αυστρία. Είχαμε μια πολύ σημαντική ευκαιρία να κουβεντιάσουμε για την επιστολική ψήφο, για τις πρωτοβουλίες της κυβέρνησης σε σχέση με τον απότιμο ελληνισμό, για το στρατηγικό σχέδιο του Υπουργείου Εξωτερικών που τελεί σε διαβούλευση και θα είναι ένα στρατηγικό σχέδιο 4 ετών 2024-2027. Νομίζω λοιπόν ότι ήταν μια πρώτη τάξης ευκαιρία να κουβεντιάσουμε και να σχεδιάσουμε από κοινού τις επόμενες κινήσεις μας. Νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή περίοδος για τον ελληνισμό της Διασποράς, καθότι και η επιστολική ψήφος, που είναι ένα βήμα ισότητας και δημοκρατίας που στην ουσία δίνει τα ίδια δικαιώματα για όλους τους Έλληνες όπου και αν βρίσκονται, είναι μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία της ελληνικής πολιτείας και καλό και με την ευκαιρία της σημερινής παρουσίας τους συμπατριώτες μας να συμμετάσχουν και να δηλώσουν συμμετοχή στην πλατφόρμα που θα είναι στον αέρα και στην διαδικασία στο Υπουργείο Εσωτερικών μέχρι τις 29 Απριλίου και ταυτόχρονα να υπενθυμίσω ότι το στρατηγικό σχέδιο για τον απότιμο ελληνισμό βρίσκεται σε διαβούλευση επίσης στον ιστοτόπο του Υπουργείου Εξωτερικών προκειμένου να μπορέσει ο καθένας να υποβάλει τις παρατηρήσεις του. Με μεγάλη χαρά λοιπόν βρίσκομαι εδώ. Αύριο υπάρχει μια εξαιρετική εκδήλωση για την ελληνική γλώσσα στην οποία θα συμμετάσχω με ιδιαίτερη τιμή και με μεγάλη χαρά πάντα συναντώ συμπατριώτες μας. Είναι η δεύτερη φορά που βρισκόμαστε στην Βιέννη μετά από 2,5 μήνες από την παρουσία της Προέδρου της Δημοκρατίας και πάντα με χαρά απευθύνομαι σε αυτούς.